Χαιρετώ πάλι, το γνωστό τραπέζι. Σήμερα θα ήθελα να εξηγήσω κάτι που με ρώτησε ένας φίλος off the record σχετικά με κάποια βιντεάκια που βλέπει με PR, με FG, με τους κόμπους ασφάλισης. Ο ένας λέει τάδε ασφάλιση, ο άλλος λέει όχι, το δικό μου είναι η τάδε ασφάλιση, ο άλλος λέει το έχω δοκιμάσει χρόνια, είναι η τάδε ασφάλιση. Και δεν έχω ακούσει ένα σωστό, έναν έχω ακούσει που είναι σωστός, αλλά κάνει λίγο λιγότερα από ό,τι πρέπει. Σύμφωνα με τα δικά μου δεδομένα πάντα, όποιος νομίζει ότι είμαι σωστός μπορεί να τα ακολουθήσει. Όποιος νομίζει ότι λέω χαζομάρες, ευπρόσδεκτος να με διορθώσει, γιατί και εγώ δεν είμαι τέλειος. Καταρχήν, λένε όλοι κόμπους. Δεν είναι κόμποι, είναι κάλτσες. Πώς τραβάμε με κάλτσες τα καλώδια, πόσο ορθοπαιδικός τραβάει το δάχτυλό μας με μια κάλτσα όταν το έχουμε σπάσει για να κάνει ένα διάταξη. Το έχω περάσει, δεν το λέω τυχαία. Επίσης, συγγνώμη πάλι για το γνωστό τραπέζι, θα βαρεθείτε να το βλέπετε. Λοιπόν, γιατί είναι πλέξη. Ο κόμπος τι είναι? Κόμπος σημαίνει σταυρώνω. Κόμπος σημαίνει ότι κάτι κάνει κόντρα πάνω σε κάτι άλλο και τρίβεται. Αυτό είναι κόμπος. Κόμπος δηλαδή σημαίνει μηχανική καταπώνηση, κατευθείας δράση, αντίδραση. Πάμε τώρα στον PR. Τι είναι ο PR? Ο PR είναι... βλέπετε, έχω πάρει εδώ σειρματάκι, έξαλλο, για τα ρούχα, το έχω κόψει. Θα κοιμηθώ στην πανιέρα σήμερα, όπως καταλαβαίνετε. Αυτό λοιπόν θεωρούμε ότι είναι το φλουροκάρμπον μας και αυτό θεωρούμε ότι είναι το νήμα μας. Συγγνώμη που γελάω, με μένα γελάω. Τι είναι λοιπόν ένας FG, ένας PR? Πρώτα κάνουμε αυτό, δηλαδή το νήμα κάνει μια αραιή πλέξη γύρω από το φλουροκάρμπον, το οποίο ουσιαστικά αυτή θα είναι η συγκράτησή μας, αλλά αυτό κάτι πρέπει να το πιέσει, ώστε να έχει τριβή και να μην γλιστράει. Οπότε ο εαυτός του λοιπόν του νήματος γυρνάει σφιχτά μέσω του νότερ και κάνει αυτό το πράγμα. Εδώ. Τσακ. Και ουσιαστικά σφίγγει τον εαυτό του πάνω στο κομμάτι φλουροκάρμπον. Δεν υπάρχει καμία διασταύρωση, είναι μόνο τριβή, τίποτα άλλο. Και επειδή είναι τριβή σε μεγάλο σημείο, δηλαδή κάθε σπήρα έχει από λίγο και δεν καταπονεί τον εαυτό του και έχει μια τεράστια συνισταμένη δύναμη που δεν πρόκειται να γλιστρήσει ποτέ και για κανένα λόγο. Το ίδιο και ο FG με μια λίγο πιο σταυρωτή πλέξη, ελαφρώς πιο σταυρωτή, αλλά και πάλι συγκαταλέγεται στην ίδια κατηγορία της κάλτσας. Και ουσιαστικά αυτό το πράγμα είναι ένας PR. Στο τέλος λοιπόν θέλει ασφάλιση. Η ασφάλιση για μένα είναι και θα είναι η διαφορά, μία τσακιστή, η διαφορά, βλέπετε. Εκεί που τελειώνει, ακριβώς όπως τελειώνει. Και πάντα η τσακιστή, τεντωμένα αυτά, και η τσακιστή θα έρθει και θα αγκαλιάσει, τίποτα άλλο. Θα αγκαλιάσει. Λοιπόν, έχω κάνει για πλάκα τώρα, έτσι. Βλέπετε ότι ούτε και εδώ βάζω όλη μου τη δύναμη. Ούτε εδώ δεν φεύγει. Λοιπόν, μεταφέρθηκα λίγο στο μπαλκόνι για να έχει καλύτερο φως, για να βλέπετε, γιατί έχετε βαρεθεί αυτό το τραπεζάκι. Είμαι σίγουρος. Τώρα έχουμε καινούργιο τραπεζάκι εδώ πέρα. Λοιπόν, όταν φτάνουμε τον PR μας σε αυτό το σημείο, ή τον FG πάντα, είμαστε κάπως έτσι. Γνώμη μου, να αφήσουμε λίγο χρόνο στον εαυτό μας να τον ισιώσει, δηλαδή να τα παραλληλήσει, να μην υπάρχει κάτι τέτοιο ή κάτι τέτοιο. Όλα να είναι όπως πρέπει να είναι, σε αυτή τη μορφή. Θα βοηθήσει να κάτσει πάρα πολύ καλύτερα ο κόμπος και να δώσει τη μέγιστη του αντοχή. Όπως είπαμε, το πρώτο πράγμα που κάνουμε, ό,τι και να ακούσετε, ό,τι και να σας πει οποιοδήποτε, είναι ένα στην ίδια φορά, ένα τσακιστή, σφίξιμο, τέλος. Μετά κάντε ό,τι θέλετε, πλέξτε εγκόμια. Απλά η μία πρέπει να είναι στην ίδια φορά και πάντα αυτή. Τέλος. Και όποιος μου πει το αντίθετο, εμένα προσωπικά δεν με πείθει, αλλά σεβαστεί κάθε άποψη. Στη συνέχεια τώρα θα δοκιμάσουμε γιατί όχι διπλές τσακιστές, που λένε κάποιοι. Θα κάνω μια διπλή. Ωραία. Για τριπλές, παιδιά, το ξεχνάμε, δεν το δείχνω καν στο βίντεο, έτσι. Όποιος κάνει κακό του κεφαλιού του, ελεύθερος είναι να το δοκιμάσει και να μάθει με τον άσχημο τρόπο γιατί δεν. Τριπλή, τετραπλή, πενταπλή, εξαπλή θα είναι μόνο η τελευταία τσακιστή του κόμπου και αυτή συνήθως δεν είναι καν με το παράμαλο μέσα, θα το δείξουμε σε λίγο. Λοιπόν, κάνω μια διπλή. Τη σφίγγω. Εντάξει, τώρα σφίγγω με το σκηνή. Φαίνεται όμορφη, σωστά. Λοιπόν, πάμε τώρα να κάνουμε μια αντίθετη φοράς διπλή.
όπως λέει ένας φίλος σε βίντεο του. Επειδή είναι πιο δυνατές, δεν έχει. Δηλαδή την ίδια τριβή που θα δώσει η διπλή θα δώσει και η μονή και η διαδοχική, αρκεί να έχουν κλείσει σωστά. Γνώμη μου. Και βλέπετε, δεν το πάω που κάτσει. Αν το πάω που κάτσει, έχει την τάση να έρχεται προς τα κάτω. Εγώ το φέρνω κιόλας, το κάνω τέλειο έτσι. Έχω πει το σκηνή, μπορώ να το δουλέψω με το χέρι. Αυτό δεν πρόκειται ποτέ να γίνει με το νήμα. Λοιπόν, έκανα μία διπλή, ανάποδης φοράς. Ποιο είναι το πρόβλημα? Ήδη ανοίγει μεγάλη απόσταση. Από τη στιγμή που θα λυγίσω, αυτή τη στιγμή εδώ πέρα, σε βολή, σε οτιδήποτε, ειδικά αν το περνάτε μέσα από τους οδηγούς, αυτό εδώ πέρα παίζει. Τέλος, είναι φύρα, τελείως. Όσο και να σφίξουμε. Έχει την τάση να φεύγει την αντίθετη φορά. Εάν κάνω μία διπλή, ίδιας φοράς τώρα, που λέει κάποιος άλλος φίλος, λίγο μικρότερης εμβέλειας. Συγγνώμη που γελάω, δεν τα μπορώ αυτά με τίποτα. Λοιπόν. Ορίστε. Θα τη σφίξω και τέλεια μαστορικά κτλ. Ωραία. Όμορφα, Δεν έχει σφίξει καθόλου. Αυτή εδώ η σπήρα παίζει μόνη της. Και θα παίζει μόνη της. Και στην επόμενη και στην επόμενη και στην επόμενη. Με αποτέλεσμα, εάν ο κόμπος βραχεί, σφιχτεί και αλλάξει λίγο η διάστασή του, αυτά θα παίζουν και κάποια στιγμή θα μας λυθούν. Επίσης, καίνε όλοι εδώ πέρα και λένε να κάνει καλό μανιταράκι. Ναι. Όσο πιο καλό το μανιταράκι, αν την περνάς μέσα από τους οδηγούς, τόσο πιο γρήγορα θα σπάσει το μανιταράκι και θα ξαναμείνει έτσι όπως το βλέπετε τώρα. Κομμένο στεγνά. Οπότε, ένα μικρό κάψιμο ίσα να γίνει λίο. Δεν πρόκειται να είναι αυτό το στόπερ. Ο κόμπος από μόνος του θα κρατήσει. Δεν πρόκειται να τσουλήσει αυτό μέσα ή το μανιταράκι να κρατήσει τη δύναμη του κόμπου. Αυτά τα ακούω λίγο βερεσέ. Συγγνώμη κιόλας. Ο σκοπός είναι να μην τραυματίσει αυτό. Γι' αυτό καίμε. Για κανένα άλλο λόγο. Το νήμα το καίμε για να μην ξεφτύσει. Για κανένα άλλο λόγο. Ξεκάθαρα πράγματα. Κανέναν άλλο λόγο. Πάμε τώρα στο πώς χταίνω εγώ για να κλείσουμε κιόλας. Και όποιος θέλει το υιοθετεί. Βλέπει τις αδυναμίες του, τις δυνάμεις του ή ό,τι άλλο. Λοιπόν, εγώ τι κάνω? Τσακιστές, μονές με την ίδια φορά που τυλίγω τον PR μου. Αν τον τυλίγω δεξιόστροφα, δεξιόστροφες. Αν τον τυλίγω αριστερόστροφα, αριστερόστροφες. That's it. Και δεν το αλλάζω. Χρόνια ολόκληρα. Δεκαετίες βασικά. Όχι, πολλά χρόνια. Χρόνια πολλά. Καλά γενέθλια. Τσακιστή νούμερο 2. Πού πάει? Πουθενά. Τσακιστή νούμερο 3. Ίδια φορά. Και μάλιστα γίνεται και κονικό φιδάκι, το οποίο βοηθάει να περνάει από τα δαχτυλίδια. Θα σας δείξω τι εννοώ. Τσακιστή νούμερο 3. Πού πάει? Πουθενά. Ελαστικότητα. Ανοίγει. Όχι. Τέλει. Τέταρτη. Εγώ σταματάω στις 6. Πέμπτη. Ωραίος. Βλέπετε ότι αρχίζει και αλλάζει η φορά. Την ακολουθούμε τη φορά. Αρχίζει και κάνει αυτό το πράγμα. Και πηγαίνει σαν την αλυσίδα του DNA γύρω-γύρω. Έκτη. Όχι, τι είναι, λέω. 1, 2, 3, 4. Θα τα κάνω άλλη μία τώρα. Για να το δείξω απλά. Και άλλη. Βασικά να κάνω λίγες περισσότερες. Να δείτε λίγο αυτό που λέω με την αλυσιδίτσα που πλέκεται γύρω-γύρω. Δεν είναι άσχημο. Ωραία. Κάνω εδώ αβέρτα. Παιδιά, όσες θέλετε κάνετε, έτσι. Δωρεάν είναι, τσάμπα. Δεν σας τις χρεώνει κανείς. Απλά όταν φτάσουμε εδώ, δεν σφίγγουμε πλέον από πάνω. Έχει αλλάξει ο κόμπος μας. Έχει έρθει κάτω η ροή μας. Το γυρνάμε λίγο. Λοιπόν, αυτό εδώ, το βλέπετε. Τώρα εντάξει είναι χοντρό. Το νήμα γίνεται λίγο πιο πεπλατισμένο. Τι κάνει? Όταν πάει να περάσει τον οδηγό, τσακ, είναι ένα ωραίο κονικό χωνί που πιάνει όλη την επιφάνεια και το βοηθάει να μην χτυπήσει κιόλας. Φτάνουμε σε αυτό το σημείο. Τώρα τι πρέπει να κάνουμε? Τώρα πρέπει να προστατέψουμε, τι είπαμε? Να προστατέψουμε αυτό από αυτό. Επομένως, το αφήνουμε απ' έξω.
βλέπουμε πάλι, πιάνουμε τη φορά του. Βλέπετε, πιάνουμε τη φορά του, δεν ξεκινάω να το κάνω από εδώ. Να το ζαλίσω έτσι, ας πούμε. Πρέπει να βρούμε τη φορά του. Και κάνω μία. Τσακ. 2. Πάλι κατά τον ίδιο τρόπο. Πάντα τεντωμένο. Εδώ είναι λίγο πιο εύκολο γιατί είναι και πιο σκληρό το φλουροκάρμπον. Εδώ είναι πολύ εύκολο κάποιος να πει: έχω κάνει τσακιστή και τελικά να έχει σφίξει αυτά τα δύο. Αν σφίξεις αυτά τα δύο, το ελεύθερο άκρο και το νήμα, κάνεις κόμπο. Δεν κάνεις τσακιστή. Έχει γίνει κόμπος. Έχει σταυρώσει. Τελείωσε. Πρέπει αυτό να αγκαλιάσει αυτό. Όσο δύσκολο και να είναι. Βλέπετε, αλλάζει φορά. Αλλάξτε κι εσείς. Κινηθείτε. Κουνήστε τα χέρια σας. Ορίστε. Τώρα είναι τσακιστή. Δεν είναι κόμπος. Η επόμενη του. Πάλι η ίδια φοράς μονή. Νάτι. Κι άλλη μία. Η ίδια φοράς μονή. Και πώς κλείνουμε? Κλείνουμε με μία πολλαπλή. Διπλή, τριπλή. Τώρα θα λύσω κανένα δύο γιατί δεν έχω το ελεύθερο άκρο στο μήκος που ήθελα. Δεν το έχω υπολογίσει. Ούτε ότι έχω ξανακάνει τις κόμπους με σπάγκο. Ας πούμε ότι έχουμε κάνει 6 εδώ, έτσι, και όχι μία που βλέπετε τώρα. Πάντα θα κλείσουμε με την ίδια φορά, εκτός αυτό, και θα κάνουμε πολλές. 2, 3, 4, εγώ κάνω 5. Εδώ υπάρχει ένα πρόβλημα, το οποίο θα πείτε: έχω κάνει ένα τόσο ωραίο κόμπο. Πας να σφίξεις από εδώ και αρχίζουν πηδάνε αυτά, γίνεται κοκορέτσι. Κάποια στιγμή σου δένει εδώ, σφίγγει το νήμα και δεν μπορείς να το φέρεις άλλο. Και κόβεις τον κόμπο και συνοδεύεται και με ωραίες βρισχές συνήθως, και όλοι ξέρουμε. Άρα για να το αποφύγουμε αυτό, υπάρχει ένα μικρό τρίκ, το οποίο θέλει και αυτό την υπομονή του. Περνάμε, τώρα θα το κάνουμε 4, ας πούμε. Έχεις φτάσει σε αυτό το σημείο. Έχεις 4 τσακιστές. Μια τετραπλή, συγγνώμη. Ωραία. Τι μπορείς να κάνεις? Όπως είναι αυτό εδώ. Ξεκινάς και τυλίγεις ανάποδα. Ξετυλίγεις από τη μία, τυλίγεις από την άλλη. Ξετυλίγεις από τη μία, τυλίγεις από την άλλη. Δύσκολο τώρα με το σκηνή, γιατί το σκηνή δεν μας βοηθάει σε αυτό. Λοιπόν, θα σας το δείξω μετά. Γιατί? Με ένα κομμάτι. Πάντων, το φέρνουμε, προσεκτικά μαζεύουμε. Μόνο η τελευταία θα είναι πολλαπλή. Μόνο αυτό θα αλλάζει φορά. Θα κοπεί και θα καεί ρίζα και δεν θα ενοχλεί πουθενά. Ο κόμπος πρακτικά θα είναι αυτός, χωρίς το κομμάτι αυτό που θα είναι έτσι. Και θα είναι αυτό το πράγμα. Αυτό ούτε λύνεται, ούτε ξεσφίγγει, ούτε κόβεται από οδηγούς, ούτε τίποτα. Και τώρα θα κάνω αυτό που θέλω να σας δείξω πριν, αλλά δεν είχα καθόλου ελεύθερο άκρο. Τον έχω πετσοκόψει τον κόμπο, από εδώ και πέρα το ξεχνάτε, δεν το κοιτάμε, είναι λάθος όλο. Απλά έχω κάνει κάτι να κρατήσει και να μοιάζει σαν κόμπος. Και στο ότι θέλω να κάνω την τελευταία μου. Βλέπετε, είμαι ήδη στο σημείο που έχω αφήσει απ' έξω το φλουροκάρμπον. Η φορά μου είναι δεξιόστροφα, έτσι δηλαδή, έτσι από κάτω, έτσι, την ίδια θα ακολουθήσω. Και θέλω να κάνω την τελευταία πενταπλή, χωρίς να φτάσω όμως στο σημείο να τα διαλύσω όλα. Στο τέλος, στραβώντας, και να κόψω όλο τον κόμπο όπως είπα πριν. Κάνουμε λοιπόν 5, 3, 4, 5. Και έχουμε κάτι τέτοιο. Ωραία. Αυτό αν πας να το σφίξεις έτσι, δυστυχώς παιδιά, you drank it. You drank him. Άρα τι κάνεις, έρχεσαι κοντά, εδώ, κάνεις αυτό. Ξετυλίγω μία από εδώ και τυλίγω εδώ. Τυλίγω. Αυτό είναι δύσκολο. Κάποιοι θα με βρίζετε και φτάνω σε αυτό το σημείο. Τι έχει γίνει? Ελεύθερο. Φίλια, εντάξει, αυτό είναι σκηνή, έτσι. Το νήμα σας έχει λίγο περισσότερη, πολύ καλύτερη συμπεριφορά στη συστροφή. Το σκηνή είναι πιο πέτσα, το καταλαβαίνετε όλοι. Και όταν έχουμε φτάσει εδώ, κάνουμε αυτό. Ως διαμαγείας. Τσακ. Και έχει έρθει τόσο απλά.